Σήμερα θα δοκιμάσω το mini μικρόφωνο της DJI με μια μικρή πατέντα που έχω κάνει εγώ ο ίδιος. Έχω βάλει μέσα ένα μικρό κομμάτι αφρολεξάκι εξτρά, γιατί είχα το εξής πρόβλημα. Όταν άνοιγα τη ζελατίνη στο κράνος και έμπαινε αέρας, μου έκανε θόρυβο, μου έκανε μπούκονε. Θα πάμε να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχω κάνει και πώς παίζει το συγκεκριμένο μικρόφωνο, και θα σας δείξω και πώς τοποθετώ το μικροφωνάκι μέσα στο κράνος. Μισό λεπτό. Τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχω τοποθετήσει το μαγνητάκι με διπλής όψεως ταινιούλα, το οποίο το κουμπώνω εδώ και το γυρνάω ανάποδα στο κράνος. Δεν ξέρω αν διακρίνεται στην κάμερα. Είναι πολύ εύκολο. Μπαίνει, βγαίνει. Τέλος. Πάμε να δούμε στο δρόμο τι αποτελέσματα έχουμε. Πάμε να δούμε πώς γράφει με ανοιχτή τη μεμβράνη, τη ζελατίνα, να δούμε πώς ακούγεται πραγματικά. Θέλω να το δω. Και δεν τρέχω, πάω με 40 χιλιομετράκια. Γιατί όταν άνοιγα τη ζελατίνα παίρναγε αέρα και μου έκανε και διακοπές, μπούκονε το μικρόφωνο και μου έκανε και διακοπές. Το συγκεκριμένο. Με το Mini 2 είναι πιο μεγάλο, δεν έχω τέτοια θέματα, αλλά δεν βολεύει μέσα στο κράνος, ρε παιδιά, είναι πολύ μεγάλο. Ενώ το Mini είναι όσο, κολλάει και με το μαγνητάκι και είναι super. Τώρα ανοίγω και λίγο ταχύτητα, να δούμε τι γίνεται και πώς ακούγεται. Μας χάνει, ακουγόμαστε καλά, τι παίζει. Θα πάω με 100 χιλιομετράκια. Μέχρι 80 θα πάω. 80 πάω, δεν πάω παραπάνω. Εντάξει, έχει αρκετό αέρα, με ανοιχτή τη ζελατίνα, να δούμε τι γίνεται. Πώς ακούγομαι. Για να δούμε, το λύσαμε το προβληματάκι αυτό.